Παρατηρήστε λίγο ορισμένα πράγματα, μην βιάζεστε. Ωραία. Δύσκολο να ξανάρθετε εδώ πέρα και μόνοι σας. Τώρα λοιπόν θα μπούμε σε λίγο στη σχολή αργυροδισοχοΐας. Είναι ΤΕΕ. Για ένα επίδομα ενοικίου, μια επιδότηση ενοικίου και μένουν στη Στερμίτσα και περνάνε καλά, αν θα τα ρωτήσετε. Βέβαια είναι λίγο μακριά από τα σπίτια τους, αλλά εφόσον αποφασίζουν να σπουδάσουν αυτή την τέχνη, που έχει και παρελθόν και έχει και μέλλον, είναι για αυτά καλά εδώ πέρα. Στη Στερμίτσα αναπτύχθηκε αυτή η παράδοση της αργυροχρυσοχοΐας από τον 18ο αιώνα. Ακόμα και σήμερα σε όλα τα Βαλκάνια θα βρούμε δημιουργήματα των στερμιτσωτών ασημικών και χρυσικών και όχι μόνο αλλά και καμπανάδων, κουδουνάδων, τουφεκτσίδων, καταρτζίδων, φτιάχνουν καντάρια δηλαδή, σε όλα τα Βαλκάνια. Έτσι λοιπόν τη δεκαετία του 70 ένας ονομαστός μάστορης εδώ, ο Μπαρμπαλάνης ο Κατσούλης, σε αυτό το σχολείο, το παλιό κτίριο όπως τα παλιά, έχει γυριστεί στην αυλή του και μέσα και η ταινία «Μάθε παιδί μου γράμματα». Και ο Μπαρμπαλάνης ο Κατσούλης κρέσει συσσαγωγικά σε αυτή την ταινία. Όχι εδώ. Εδώ σε αυτό το σχολείο γυρίστηκε, άλλο τώρα να αναφερόταν σε γυμνάσιο, που ήταν η Δημητσάνα. Με την Καναγού. Ναι. Έχει βέβαια και στη Δημητσάνα κάποιες σκηνές, αλλά έχω την αίσθηση ότι το σχολείο της Δημητσάνας στον Περίγυρο, τουλάχιστον μέσα, και στην αυλή είναι μέσα. Η αυλή είναι εδώ. Η αυλή είναι εδώ. Η αυλή είναι εδώ. Βέβαια σε κάποια τάξη μπορεί να είναι μέσα. Αλλά νομίζω ότι, όχι νομίζω, είμαι σίγουρος, γιατί το θυμάμαι το παλιό το κτίριο, είναι και σκηνές μέσα από το παλιό το κτίριο. Αλλά μπορεί να γινόντουσαν τα γυρίσματα και εκεί και εδώ. Σε αυτό λοιπόν το σχολείο, ο Μπαρμπαλάνης ο Κατσούλης, αφού έπαψε να είναι δημοτικό κάποια στιγμή, έστησε μία σχολή, η οποία μετά, όπως σας είπα, έγινε δημόσιο σχολείο. Έχει πλεονεκτήματα το σχολείο, προσφέρει πλεονεκτήματα στους μαθητές και τους εφοδιάζει για το μέλλον. Θα πάρετε αυτά τα φυλάδια, θα δείτε ορισμένα πράγματα. Παιδιά δικά μας που έχουν βγάλει αυτό το σχολείο, δουλεύουν στο Λαλαούνι, στο Κέσαρι, και τα τελευταία χρόνια που από τα ΤΕΕ μπορούν να περάσουν και στα ΤΕΗ, έχουν περάσει και στις σχολές των ΤΕΗ. Και φέτος ετοιμάζονται με 4-5 να δώσουν εξετάσεις και μάλιστα πέρασαν και με καλή σειρά. Εάν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι εσείς τώρα, λεπτομεριακά να σας πω. Να αρχίσω εγώ να ρωτώ. Ναι, ρωτήστε εσείς. Υπάρχει άλλη σχολεία αργυροδισοχοΐας σε επίπεδο ΤΕΕ στην Ελλάδα? Όχι. Υπάρχουν μόνο τμήματα στο Χαλάτρι και στην Κολοκυθού, αλλά έχει 1-2 παιδιά, δεν έχει πολλά παιδιά. Μάλιστα μια χρονιά από εδώ κάποια παιδιά συγκρουστήκαμε κάπου, χωρίς λόγο βέβαια, και σηκώθηκαν, πήγαν στην Αθήνα και μετά ξαναήρθαν, γιατί δεν έβρισκαν εκεί την κατάλληλη υποδομή. Έχετε και δεύτερο κύκλο εδώ, Ναι, και μάλιστα εν τω μεταξύ ο αριθμός των μαθητών κυμαίνεται, γιατί δεν έχουμε μια φυσική ροή από το γυμνάσιο. Οι μαθητές μας είναι οι απόφοιτοι ηλικίου, μια χρονιά είχαμε και μια πτυχιούχο του Πατίου. Είναι από αυτή την ηλικίου, έχουμε κάνει. Έχουμε από φέτος έχουμε γύρω στα 25, αλλά πέρσι είχαμε περισσότερα, μπορεί να έχουμε και λιγότερα, είναι ένας κύκλος συνολικά. Άρα δουλεύουν στο εργαστήριο, όπως είδατε, κάθε καθηγητής έχει 4-5 παιδιά να προσέχει μέσα στο εργαστήριο. Παλιότερα είχαμε και 50 και του χρόνου μπορεί να έχουμε 50. Ο αριθμός δεν είναι. Όχι, δεν θα είναι γενικά να ρωτήσω ενδιαφέρον. Καμιά 25-30 δηλαδή. Είναι καλά για αυτό. Ερωτήσεις, παιδιά. Θέλετε να ρωτήσετε τίποτα? Αυτά τα φυλάκια σας παρακαλώ να τα δώσετε. Κάντε μου την άλλη. Να τα δώσετε. Έλα, Κώστα, κάτι θέλω να ρωτήσω. Λοιπόν, έχουμε. Μια ερώτηση. Ναι, συγγνώμη. Με βάση αυτό εδώ πέρα, όσο είναι από προηγούμενες γενιές. Από προηγούμενες, ναι, καλά το. Οπότε έχουμε μια γενιά τώρα. Είναι 15 ετών. Στα όλα. Ναι. Όχι όλα. Όχι όλα. Από 15 ετών. Κάθε χρόνο τα παιδιά αφήνουν κάτι. Και έχουμε και αλλού. Λοιπόν, εμείς να προλάβουμε το τώρα που θα τελειώσουν τα παιδιά. το τμήμα που είναι για το μουσείο με ακολουθεί. Ακούστε λοιπόν. Όσοι είστε για το μουσείο να περάσετε. Να είστε καλά και πάει στο μουσείο. Εντάξει είστε. Ωραία. Μπορείτε να έρθετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
του χρόνου. Να είστε πάρα πολύ. Όσοι έχετε πάει πόσο το είδα τη σχολή να φύγετε από εκεί και εμείς θα παραμείνουμε. Πού πήγαμε στο μουσείο. Λοιπόν, καθίστε στο βάθος. Να κάτσουμε να δούμε τουλάχιστον την Παναγία. Έχουμε διάλειμμα και Δεν είναι χτύψο. Σε λίγο. Λοιπόν, Εδώ δεν κάνετε διάλειμμα όμως, δεν θέλετε. δεν θέλουμε. Θα κάνουμε μια συνάντηση στο τέλος για να ξέρουμε ότι θα τα μοιράσουμε για τις σχολείς. Τι θα κάνετε, πού θα το κάνετε αυτό. Όχι, θα κάνουμε κάθε χρονιά. Τέλος κάνουμε μια συνάντηση έρχονται από τη Σιμπιτανίδιο κυρίως, αλλά και από ενιαιολική και τους ενημερώνουμε. Βέβαια τα έχω πει εγώ στην αρχή, ήμουν παλιά εγώ σε τέλος. Γιατί ξέρω το σύστημα καλά. Πολλά παιδιά θα έχετε εκεί. Εκεί μαζεύονται, ναι. Πόσα παιδιά. Είναι τα παιδιά του σχολείου και οι γονείς μας. Πότε το κάνετε. Αυτό Γιατί έχω αρχίσει και 12 κάνω μέρες επισκέψεις. 12 Μαΐου, το που νιώθετε Τετάρτη 12 Μαΐου. Τετάρτη, πρωί. Μεσημέρι, στο μεσημέρι. Τι θα κάνετε. Έλεγα ότι πάω. Τώρα επειδή έχω κάποιο πρόβλημα με τα παιδιά, θέλω να ενημερώσω και πάω. Δεν ξέρω αν... Οπότε εσείς τώρα κάνουμε κάτι άλλο. Όσο θα είναι το σχολείο ανοιχτό, βασικά τα παιδιά της τρίτης, τα παιδιά που είναι εδώ πέρα, τα παιδιά της τρίτης είναι οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Δεν υπάρχουν άλλα παιδιά στο σχολείο που θα μπορούσαν. Αλλά εάν θέλετε εσείς, εμείς μπορούμε να σας κανονίσουμε στο σχολείο ξανά Και το Λύκειο θα. Να σας δώσω το τηλέφωνο. Και αν νομίζετε εσείς ότι... παιδιά, καθίστε εσείς εδώ παραγωγές. Παιδιά, βλέπω το βρίσκεται ενδιαφέρον το μέρος. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και φεύγουμε όποτε εσείς θέλετε. Όποτε εσείς θέλετε. Δεν είναι κανένα από τώρα. Μέχρι το Ισόγειο. Τους πληρώνουν το πήγαινε. Δεν έρχεται τώρα εξάρτητα. Σχολάσαμε. Για 2 χρόνια σε τη ζωή της Αθήνας ζήσουμε και το καυσαέριο δεν πειράζει, καλό θα σου κάνει. 3 χρόνια. Λοιπόν, παιδιά, μην τέλειωσαν και άλλοι από το μουσείο που κατεβαίναμε σιγά σιγά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Όχι, έλεγε εσύ. Κυρία, φεύγω και εγώ έτσι. Καλή. Έχω ξέρει τι φορά το κάνει λίγο στην κάμερα. Είναι με το χέρι. Ο Βασιλόπουλος που είναι επίθεση, που είναι επίθεση. Ναι, αυτούς με τα κίνητα, που είναι επίθεση.
το Θοδωρής φέρνει επίδεση εκείνη, που είναι μπάλα. Να τη στείλαν έξω την μπάλα. Αυτά είναι τα σύρματα, αφού δεν γευκάζει και αυτά. Ούτε το δοκάρι το πάνω του τζέμαρος. Τώρα πάμε για το μουσικό. Να πάω κάτω να τους φωνάξω. Θα τους πάρουν τηλέφωνο. Είπες, δεν άκουσα. Ήρθε εδώ οι Έλληνες. Χωρίς να είναι μόνο μαλλί. Ναι. Όχι, αυτό δεν αφορά. Έχει ολοκληρωθεί. Το δέμα παρουσιάζει μια σπιτάλη όταν τελειώσει, τα ξεργάζει σε ένα βαρέλι με νερό και τα αφήνει να στραγγίξουν καλά για μια-δυο μέρες στις γαϊδάρες. Τέλος, τα ανεβάζει στον πάνω όροφο του εργαστηρίου, όπου συνήθως γίνεται η εργασία στους πάγκους και τα σταγνώματα.
φαράκι του εκεί κάτω. Βλέπετε, να σας πω κάτι, βλέπετε απέναντι εκεί στο βουνό η Μονή Φιλοσόφου, μοναστήρι. Και πιο πέρα και στα βράχια δεν μπορώ να το δούμε τώρα, εμείς είναι το κρυφό σχολείο. Απέναντι ακριβώς από εκεί πιο κάτω λίγο είναι άλλο μοναστήρι. Εδώ από πίσω είναι άλλο μοναστήρι. Όχι εσείς μπροστά σας παρακαλώ. Να το. Εκεί, θα το έχεις στα βράχια. Έχει και το κτίσιμο εκεί κάτω που βλέπεις. Όχι τα σπίτια εδώ. Το πορτοκαλί. Με τις σκεπές εκεί. Εδώ είναι το παλιοχώρι που είδαμε στο τέλος που χορεύανε εκεί και τριγάγανε. Μην πας άλλο μπροστά σε παρακαλώ. Πίσω. Κοντός. Ανδροκλή. Δεν άκουσα Ανδροκλή. Να σου πίσω πέτρα, Πάμε, εσείς είδατε φύγετε. Το φαράκι του Λούσιου, η Μονή Φιλοσόφου. Πού το πετάμε. Το πετάμε τώρα. Εδώ μέσα κάτω. Εδώ είναι ο Λούσιος, το φαράκι του Λούσιου. Και στο βάθος η Μεγαλόπολη με τα σκαμινάρια. Πέρα από πνευστός μέσα στο μαρκάδο για να πες να κοιμηθείς. Πέτρο! Πέτρο! Τι γράφε. Προχώρησε πίσω. Κύριε, μισό λεπτό. Πάμε παιδιά. Τώρα κατεβαίνουμε. Καλά, εκεί στις περιοχές δικές μας βγάζουν πολύ καλής ποιότητας ψήφου. Διότι είναι το σταφύλι, είναι το ζαμπέλα αυτό. Μόνο που